Έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε στο σχολείο μας τον κύριο Γιάννη Χατζίμπεϊ, αθλητή του τριάθλου με διακρίσεις και παρουσίες σε πολλούς σημαντικούς αγώνες και διοργανώσεις, όπως είναι το τρίαθλο Ironman και Ολυμπιακοί αγώνες. Κύριε Χατζίμπεϊ, τι είναι για σας ο αθλητισμός? Ο αθλητισμός είναι ζωή, είναι τρόπος ζωής, είναι στάση ζωής. Ποια είναι τα συναισθήματά σας την ώρα του αγώνα? Είναι χαρά. Είναι χαρά και ακόμα και η αγωνία που μπορεί να έχεις για το αποτέλεσμα, αισθάνομαι πάρα πολύ χαρά που συμμετέχω. Μπορεί να έχεις αγωνία πιο πριν, μάλιστα αν είναι ένας αγώνας που έχει πολύ σύντομη διάρκεια, όπως ήταν παλιά όταν κολυμπούσα 50-100 μέτρα πεταλούδα και έχεις πολύ μεγάλη αγωνία πριν τον αγώνα. Σε ένα μεγάλο αγώνα πραγματικά που έχει πολλές ώρες, τον απολαμβάνω πάρα πολύ. Θεωρείτε ότι η Ελλάδα έχει κατάλληλες υποδομές για άτομα με αναπηρία? Θεωρώ ότι γενικά οι υποδομές βελτιώνονται, αλλά απέχουμε πάρα πολύ από ανεπτυγμένες χώρες στο κομμάτι αυτό. Σκεφτείτε, αν πάτε σε κάποια καφέ ή σε κάποια μαγαζιά εστίασης, δεν υπάρχουν τουαλέτες για ανθρώπους που είναι σαν αμαξίδια, υπάρχουν σκάλες που κατεβαίνεις, υπάρχει πολύ μεγάλη δυσκολία. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να αλλάξει. Πιστεύετε ότι οι παραολυμπιακοί αγώνες έχουν ή αξίζουν ίση αναγνώριση με τους Ολυμπιακούς? Ναι, πολύ ωραία ερώτηση. Πιστεύω ότι και έχουν και την αξίζουν και την έχουν πάρει τα τελευταία χρόνια. Και γι' αυτό είναι και αγώνες εξαιρετικοί που δίνουν πάρα πολύ ελπίδα σε ανθρώπους όχι μόνο με αναπηρία, αλλά και στον κάθε καθημερινό άνθρωπο που βλέπει τι μπορεί να καταφέρει κάποιος με προβλήματα, με αναπηρία, για να μπορεί να προχωρήσει στη ζωή του. Τι σας έδωσε κίνητρο και πόσο δύσκολο ήταν να ολοκληρώσει το τρίαθλο Ironman? Μου έδωσε κίνητρο ότι ήθελα να κάνω και κάτι μοναδικό εκείνη τη στιγμή. Μου έδωσε κίνητρο πάρα πολύ μεγάλο τα παιδιά μου που ήταν πολύ μικρά και ήθελα να τους δώσω ένα πρότυπο, και μου έδωσε κίνητρο επίσης ότι δεν το έχει ξαναδοκιμάσει ποτέ κάποιος Έλληνας με αναπηρία και ότι θα ήμουν ο πρώτος που, αν το κατάφερνε, που το κατάφερα, θα το ολοκλήρωνε. Πιστεύετε ότι οι άνθρωποι με αναπηρίες είναι αποδεκτά στο κοινωνικό σύνολο και έχουν ίσες ευκαιρίες με όλους? Όχι, δεν το πιστεύω ότι είναι απόλυτα έτσι. Πιστεύω ότι έχουν κάποιες ευκαιρίες, αλλά σίγουρα έχουν λιγότερες ευκαιρίες. Και αυτό είναι θέμα νοοτροπίας. Αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε γενικεύσεις, δηλαδή να λέμε γενικά στο κοινωνικό σύνολο. Υπάρχουν άνθρωποι που σε δέχονται και άνθρωποι που δεν σε δέχονται, όπως σημαίνει και με τον κάθε άνθρωπο. Έτσι. Ποιο μήνυμα θα περνούσατε στα παιδιά του σχολείου μας? Το μήνυμα που θα περνούσα θα ήταν στα παιδιά του σχολείου σας να μην σταματάνε να προσπαθούν. Και αυτό που σας είπα, που το είπα στην ηλικία σας, ότι έτσι είμαι και σε όποια και σε όποιον να αρέσω. Δεν μπορούμε να αρέσουμε σε όλους. Δεν γίνεται. Είναι αδύνατον να αρέσουμε σε όλους. Σημασία έχει λοιπόν να προχωράμε με ανθρώπους που μας σέβονται και θέλουν να συνδεθούν μαζί μας. Δεν μπορούμε να αρέσουμε σε όλους. Δεν χρειάζεται να αλλάζουμε τον εαυτό μας για να αρέσουμε στον ένα και στον άλλον και να κάνουμε πράγματα για να γίνουμε μόνο και μόνο αρεστοί, ενώ είναι κάτι που δεν μας αντιπροσωπεύει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Κύριε Χατζίμπεϊ, σας ευχαριστούμε πολύ και σας ευχόμαστε καλή σταδιοδρομία.